Α, καλά. Περίμενε, Κώστα. Έλα, δώσε. Ναι, πας άνετα. Τράβα και λίγο σε πρωτόσυνο. Τράβα, έχει λασκάρει τελείως, Κώστα. Τράβα τον να ισώσει, ρε, κάνε λίγο πίσω. Πάει μπροστά, ρε, Κώστα, έχει πιάσει καλά. Και πού θα κατέβει, ρε. Ωραία, μαλάκα. Είναι πολύ απότομο εδώ. Κώστα, πάρ' το λίγο μπροστά εδώ, γιατί είναι πολύ απότομο. Βγάλ' τον νεκρά τώρα και όσα μολάς φεύγει, Έλα, ρε, κατεβαίνει εδώ άνετα. Εδώ άνετα, προχώρα. Θα στρίθω τη μονιά, αλλά σιγά σιγά πιστεύω θα ακούει τη μόνη, ρε. Ναι, ρε, ακούει, ρε. Ναι, ρε, ναι. Ίσιοσέ το λίγο, μη σε τραβήξει, Κώστα. Αλλά έχεις τη... Ψάχτω ευθεία, καλά πάει εκεί. Άνετα, Κώστα, άνετα, ούτε βρίσκει από κάτω. Άνετα, Κώστα, άνετα, προχώρα, ρε.